Στις 16 του περασμένου μήνα, 16 δηλαδή Σεπτέμβρη του 2024, το Δημοτικό μας Συμβούλιο πήρε μια λάθος απόφαση. Γνωμοδότησε θετικά για τη μελέτη περιβατολογικών επιπτώσεων του συγκροτήματος Μόρες. Αυτή η απόφαση συναντά την κατακραυγή της κοινωνίας, είναι αντίθετη με τα συμφέροντα της πλειοψηφίας των δημοτών μας, έρχεται σε αντίθεση με τις ομόφωνες αποφάσεις των όμορων δήμων Μεγαλόπολης, Βόρειας Κοινωρίας, Άργους Μυκηνών, ακόμη και την απόφαση του Δασαρχείου της Αργολίδας. Μετά και από την απόφαση της Επιτροπής Περιβάλλοντος της Περιφέρειας Πελοποννήσου, θεωρώ ότι σήμερα έχουμε την δυνατότητα, που βέβαια με αυτή την απόφαση της Επιτροπής Περιβάλλοντος επιβεβαιώθηκε με πολύ σαφή τρόπο το δικό μας λάθος, και νομίζω ότι σήμερα έχουμε τη δυνατότητα και πρέπει να ανακαλέσουμε την προηγούμενη απόφαση, να διορθώσουμε το λάθος και ομόφωνα να πάρουμε μια αρνητική γνωμοδότηση για τη συγκεκριμένη ΜΠΕ. Καλό λοιπόν όλους να συμφωνήσετε να το κουβεντιάσουμε σαν θέμα εκτός ημερήσιας διάταξης. Είναι ένα θέμα που το έχουμε συζητήσει. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να διαθέσουμε πολύ χρόνο, ούτως ώστε να διορθώσουμε αυτό το λάθος, γιατί δεν είναι κακό να διορθώσουμε το λάθος μας. Καταρχάς, κύριε Γούργαρη, αναφέρατε ότι η απόφαση ήταν λάθος, ότι αυτά είναι δικές σας εκτιμήσεις προσωπικές. Η απόφαση ελήφθη με συγκεκριμένο σκεπτικό και δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος να επανέλθουμε μετά από 10 μέρες χωρίς να έχει αλλάξει κάτι από τα δεδομένα και να πάρουμε μια καινούργια απόφαση. Άρα δεν συμφωνώ με αυτό που λέτε. Εξαντλήθηκε το θέμα στην προηγούμενη συνεδρίαση. Μιλήσαμε για πάνω από 2 ώρες για αυτό το θέμα. Οπότε νομίζω ότι εγώ προσωπικά προτείνω ότι δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο για την συγκεκριμένη απόφαση. Τη στιγμή που υπάρχει άρνηση της πλειοψηφίας δεν μπορεί να συζητηθεί. Δεν ξέρω η άλλη παράταξη τι λέει. Κύριε Ζημιώτη. Απλώς σχετικά με αυτά που είπε ο κύριος Τζομής, νομίζω ότι παρακολουθώντας την συζήτηση και στο Περιφερειακό Συμβούλιο, η καθήλυνα αρμόδια υπηρεσία της περιφέρειας που έλεγξε τις περιβαλλοντικές, ειδικά για τις περιοχές του Δήμου Τρίπολης, είπε ότι είχε σοβαρές ελλείψεις και ζήτησε να επαναδιατυπωθούν ή, εν πάση περιπτώσει, να υπάρξουν διευκρινήσεις στο συγκεκριμένο θέμα. Τώρα, αν επιμένει η πλειοψηφία. Αν υπάρχουν νέα στοιχεία, καινούριες διευκρινήσεις κλπ., εδώ είμαστε να το συζητήσουμε. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάτι. Θέλω να ενημερώσω το Σώμα ότι σχετικά με την απόφαση που πήραμε στις 16 Σεπτέμβρη, εκδόθηκε για την απόφαση αυτή την 472 του 2024. Αμέσως μετά την συνεδρίαση στις 16 Σεπτέμβρη εκδόθηκαν κάποια πρακτικά. Αυτά τα πρακτικά ήταν, γράφει εδώ απόσπασμα από το πρακτικό, είναι ακριβώς 5 σελίδες και από τα πρακτικά αυτά δεν προκύπτει καθόλου η συμμετοχή στη συζήτηση του κυρίου Αντιδήμαρχου Κατσαφάνα. Στη συνέχεια εγώ υπέβαλα ένσταση στην αποκεντρωμένη για την απόφαση, για την εγκυρότητα της ένσταση προσφυγή για την εγκυρότητα της απόφασης και αμέσως μετά την άλλη μέρα βγάλατε άλλο απόσπασμα πρακτικών το οποίο είναι αναλυτικό και έχει 22 σελίδες. Θέλω να ρωτήσω, έχει ξανασυμβεί να βγάλετε 2 πρακτικά για την ίδια απόφαση, πρώτον? Και δεύτερον, σε συνέχεια και προηγούμενου ερωτήματος που είχε κάνει και ο κύριος Κατσίρης με τα πρακτικά στη ΔΕΙΑΤ, σας έχουμε τονίσει ότι εμείς δεν μπορούμε να λογοκρίνονται ή να αποκρύπτονται στοιχεία από τα πρακτικά. Εσείς βλέπω, συνεχίζετε, βγάλατε 2 διαφορετικά πρακτικά για την ίδια απόφαση και αυτό ή σημαίνει ότι δεν ξέρω τι μπορεί να σημαίνει, γιατί στο ένα πρακτικό αποκρύπτονται η συμμετοχή του κυρίου Κατσαφάνα, στο άλλο πρακτικό είναι αναλυτικό. Και
Ρωτάω γιατί έγινε αυτό. Κύριε έχει Αγγελάκο, ξανασυμβεί αυτό σε πρακτικά? Αυτό δεν έγινε έτσι όπως το λέτε. Επειδή θυμάστε ότι τελείωσε 2 και 4 η συνεδρίαση, έκατσε η γραμματέας για να κινηθούν οι διαδικασίες και έγραψε αυτές τις 5 πρώτες σελίδες. Έγραψε ότι είναι περίληψη. Ότι υπάρχει απομαγνητοφωνημένη. Δεν γράφει περίληψη. Δεν γράφει περίληψη. Ωραία, γράφει ότι ακολουθεί απομαγνητοφωνημένη. Τι ναι. λέει. Ναι. Εάν δεν γινόταν η ένσταση, θα πήγαινε στην περιφέρεια. Όμως αυτό το πρακτικό, το οποίο δεν προκύπτει όχι. συμμετοχή. Αφού του υπάρχει απομαγνητοφωνημένη συνομιλία, κύριε Αγγελάκο, πώς θα πήγαινε μόνο αυτό? Δεν υπάρχει, δηλαδή, δεν υπάρχουν κάμερες εδώ που καταγράφουν τα πάντα. Πώς θα πήγαινε μόνο αυτό? Και θέλετε να πείτε ότι λόγω της ένστασης δικιά σας, δηλαδή πήγε, βγάλαμε τα επόμενα. Τι θα τα αποκρύπταμε? Μπορείτε, δεν να, έχει ξαναγίνει μπορείτε αυτό. Να μου πείτε εσείς κάποια άλλη απόφαση που έχετε βγάλει δύο πρακτικά? Βρείτε μου μία απόφαση που έχετε βγάλει δύο πρακτικά. Πάρα πολλές. Εγώ επειδή είμαι νέος, δηλαδή. Ναι, κύριε Σμινιώτη, δεν έχει ξαναγίνει αυτό που είστε εσείς? Έχει ξαναγίνει με περίληψη. Εδώ πέρα μιλάτε για απόσπασμα και ξαναβγάζετε δεύτερη φορά απόσπασμα. Το να λέτε λοιπόν, κύριε Αγγελάκο, ότι στις 3 η ώρα τη νύχτα πήρε εντολή η γραμματέας να γράψει τη μισή απόφαση και να αποκρύψει την παρουσία και τη συμμετοχή του κυρίου Κατσαφάνα, και μόλις εσείς κάνατε λοιπόν την ένσταση προσφυγή, γράψαμε τα υπόλοιπα. Δεν θα είχε λόγο να γράψει ότι υπάρχει ταυτάριθμη απόφαση. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι θα ακολουθήσει απόφαση που θα έχει τον ίδιο αριθμό. Σας το διάβασα. Δηλαδή τι θα έλεγε? Λόγος... Ξέρετε παιδιά, κρύβω τώρα ότι θα είναι ο Κατσαφάνας, αλλά θα το βγάλω αύριο μεθαύριο ότι είναι ο Κατσαφάνας. Αυτό μας λέτε. Αυτά είναι αστιότητες. Αυτά είναι αστιότητες. Μάθετε λοιπόν να διαβάζετε τα κείμενα για να καταλάβετε τι ακριβώς γίνεται. Δεν θα ανέφερε πουθενά ότι υπάρχει πλήρως απομαγνητοφωνημένη ταυτάριθμη απόφαση. Αν ήθελε να κάνει σε εισαγωγικά κομπίνα, να κάνει, ξέρω εγώ, να παραπλανήσει, να διαστρεβλώσει. Θα έλεγε αυτή είναι η απόφαση και τελείωσε. Και άμα το πάρετε χαμπάρι, το πήρατε. Άρα το ότι έγραψε λοιπόν, κύριο Αγγελάκο, επειδή νομίζω είστε και εκπαιδευτικός, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Το ότι έγραψε ότι ακολουθεί ταυτάριθμη απόφαση σημαίνει ότι δεν είχε πρόθεση να κρύψει κάτι. Έγραψε αυτά τα. Την περίληψη, ας το πούμε τώρα, και θα ακολούθησε τα πλήρως απομαγνητοφωνημένα. Ναι, κύριε Σμιώτη. Και ποιος ήταν ο λόγος να υπάρχει τέτοια πρεμούρα να βγει η απόφαση και δεν περιμένατε 4 μέρες να βγει ολόκληρη η απόφαση? Μπορώ να το. Κάποια βιασύνη. Βεβαίως υπήρχε βιασύνη, γιατί έπρεπε να σταλεί στην περιφέρεια για να ακολουθήσει το Περιφερειακό Συμβούλιο.